Yo guys, σήμερα θα κάνουμε expose haters μου και θα κάνουμε expose haters μου, haters φίλων μου και θα κάνουμε rate κανάλια. Οκ, πάμε στο βίντεο. Λοιπόν παιδιά, πρώτος hater είναι... Μισό, να μπω σε αυτό το short. Α, κλείσει τη φωνή! Δεν αντέχω! Οκ, πάρα λίγο να κουφωθώ. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα, αυτός ο νουμπάς, μισό να του βγάλω την καρδούλα και το like. Εγώ νομίζω ότι δεν ήταν hater μου, αλλά είναι ο Value Edits. Είναι ένας σκεφτής που με κοροϊδεύει και τέτοια, και ο Δημήτρης του λέει ότι έχει 11 subscribers από τα άλλα του accounts, τέλος πάντων. Αυτό παίζει να είναι αλήθεια. Να δούμε εδώ τις απαντήσεις. What do you mean, λέει ο άλλος. Οκ. Και να δούμε τι ανεβάζει. Δεν έχω δει τι ανεβάζει. Τότε δεν ανέβαζε ο ακατάλληλος, αλλά τώρα ανεβάζει. Έχει πάρει 29 subs. Για να δούμε τι ανεβάζει. Οκ, anyways, προχωράμε στο επόμενο. Οκ, δεν είναι κακό. Τι είναι αυτό ρε μπρο, τι ανεβάζει ο ακατάλληλος. Όλο διαφημίσεις μου βγαίνουν. Πω, κατάλαβα, σου έκανα like. Ναι, τι, μπρο. Άντε από εδώ ρε ακατάλληλε. Οκ, αυτό δεν είναι κακό. Εντάξει. Οκ. Οκ, παιδιά, πολύ είδα, γιατί θα τους λωθούμε σε λίγο. Οπότε πάμε να δούμε κάτι άλλο. Λοιπόν, τώρα ξέρω έναν hater. Λοιπόν, μισό. Θα μπω σε ένα κανάλι ενός φίλου μου, όχι τον Dimis Gojo, τον George Gamer. Μισό. Όχι ρε, ποιος είναι ρε? Δεν μου βγαίνει το κανάλι του. Μισό, να τον βρω. Οκ, αυτός είναι νομίζω. Ναι, αυτός είναι. Αυτός ο κατάλληλος. Μισό, κάνει ωραία βίντεο, τον έχω εγγραφεί. Είναι και αυτός φίλος μου από τη τάξη μου. Και, λέει εδώ πέρα παίζω με τον Dimis Gojo. Και κάποιος εδώ πέρα, όχι, δεν είναι σε αυτό το βίντεο. Ποιο είναι? Μισό. Κάποιος του είχε γράψει, ο Δημήτρης του είχε γράψει ότι, αυτό δεν είναι νομίζω. Όχι. Του είχε γράψει ότι είχε το όνομά του λάθος και μετά ένας ακατάλληλος του είχε πει ηρέμησε ρε Brain ρωτά. Οκ, τώρα παιδιά, εγώ σε αυτή τη θέση θα τον έβριζα μπροστά στα μούτρα, αλλά τέλος πάντων. Τώρα κάποιον άλλον hater δεν μπορώ να βρω. Αυτή ήτανε. Ναι, αυτή. Οπότε, άντε για παιδιά. Κάντε like, subscribe και γεια σας.